κύριε Πολατίδη. Καλησπέρα, Αγγελική. Με ακούτε? Ναι, σας ακούω πολύ καλά. Πάρα πολλές απορίες έχω εγώ για αυτό το ζήτημα, ξεκινώντας από τη βασική, αν στο σήμερα πραγματικά υπάρχει αυτό που λέμε κυνήγι θησαυρού. Κοιτάξτε, το κυνήγι θησαυρού είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από την αρχαιότητα ως σήμερα. Ψάχνουμε για θησαυρούς, είτε είναι στην Ελλάδα από τα αρχαία χρόνια, από τα Ρωμαϊκά, τα Βυζαντινά, από τον Εφήλιο, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία ως σήμερα. Δεν πάνε να πει ότι μπορούν να βρουν μόνο οι ανεχνευτές μετάλλων κάποιο θησαυρό. Μπορούν να βρουν χαλμώντας ένα σπίτι, σκάβοντας ένα δρόμο, κάποια δουλειά, κάποιος αποτέχει. Όμως οι ανεχνευτές μετάλλων τα τελευταία χρόνια είναι να μάθουν και τελεφεατές μας ότι είναι σύγχρονοι, έχουν τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία. Είναι μηχανήματα που μπορούν να βρουν από μια καρφίτσα ως ένα καζάνι χρυσές λίρες ή κάποια αντικείμενα μεταλλικά που υπάρχουν κρυμμένα στη γη. Ή κάπου σε ντουβάρια, δεν ξέρω εγώ, που θέλει καθένας να κάνει μια έρευνα. Κύριε Πολατίδη, εσείς κάνετε αυτή τη δουλειά, έχετε αυτά τα μαγαζιά που μπορεί κάποιος να έρθει να προμηθευτεί από εσάς εργαλεία για να βρει προφανώς, εάν θέλει να βρει κάτι σε θησαυρό. Πόσα χρόνια? Θα σας πω κάτι και μετά θα γυρίσω στο θέμα που με ρωτήσατε. Είναι μια πολύ καλή ερώτηση και δυνατή για να την ακούσουν όλοι οι φίλοι μας και χρυσοτήρες και φίλοι που είναι στο σταθμό και σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Τι θέλω να πω. Εγώ από μικρό παιδί, από 13 χρονών ως τα 54 που είμαι σήμερα, ψάχνω για θησαυρούς, ψάχνω για αντικείμενα που κρύβει η γη. Δεν πάει να πει ένας θησαυρός θα είναι μόνο λίρες. Έτσι μαθαίνεις και ιστορία. Μπαίνεις σε ένα κυνήγι που μπορεί να αλλάξει η ζωή σου. Είναι ένα όνειρο. Δηλαδή δεν κυνηγάω μια πάπια, ένα κουνέλι, ένα λαγό, πώς να το πω, ή μια χίνα. Κυνηγάς ένα θησαυρό που μπορεί να αλλάξει η ζωή σου με ένα τυχερό μπιπ που θα κάνει το μηχάνημα. Μπορεί να βγάλεις ένα κυβότιο σφαίρες, ένα ντενεκέ άχρηστο, 10 άλλα άχρηστα αντικείμενα και να βρεις ένα κυβότιο γεμάτο λίρες. Ή κάποιον άλλον θησαυρό που έχει μεγάλη αξία. Τότε σε αλλάζει η ζωή σου πραγματικά. Στο δεύτερο κομμάτι, σε όλο τον πλανήτη οι Αμερικάνοι που είναι οι πιο έξυπνοι άνθρωποι έχουν αυτό σαν πρώτο χόμπι για να ασχολούνται, για να ψάχνουν ψήγματα και ιστορία που δεν έχουν την ιστορία που έχει η Ελλάδα. Οι ανεχνευτές μετάλλων δεν είναι παράνομοι καταρχήν. Είναι νόμιμοι, το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού τους δηλώνεις, δεν φακελώνουν κανέναν, βγάζεις την άδεια κατοχής και μετά την άδεια έρευνας. Τώρα, αυτοί που ψάχνουν το βράδυ είναι όλοι. Οπότε θέλετε, με συγχωρείτε, σας διακόπτω για να γίνει σαφές, θέλει ειδική άδεια για να ψάξει κάποιος να βρει οτιδήποτε. Αν δεν χρειάζονται άδεια, σας λέω όμως το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού σε δίνει την άδεια κατοχής. Μετά εσύ που θέλεις να βγάλεις μία άδεια για να ψάξεις ένα σημείο, πρέπει να απευθυνθείς στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων, στον τοπικό νομό που είναι ο καθένας και που θέλει να κάνει έρευνα. Μπορείτε να κάνετε και έρευνες νόμιμες. Όμως πρέπει να παραβρίσκονται εκεί πέρα τα όργανα που πρέπει να είναι στο κράτος για να δουν τι ποσοστά πρέπει να πάρεις ή τι να κρατήσουν. Όμως κάποιοι που θα βρουν ένα θησαυρό από μόνοι τους, δύσκολο να το παραδώσουν. Δηλαδή δεν θα πάει κανένα να πει: εγώ βρήκα ένα κυβότιο λίρες, ελάτε εδώ σαν κράτος, πάρτε τα εσείς. Κάποιοι το πνίγουν, κάποιοι δεν το πνίγουν. Υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που θέλουν να τα παραδώσουν στο κράτος. Οπότε μιλάμε λοιπόν ότι σε εκείνο το σημείο τα πράγματα γίνονται λίγο παράνομα. Και έρχομαι εγώ και σας ρωτώ, έτσι από την εμπειρία σας και από αυτά που έχετε δει, οι περισσότεροι που ασχολούνται με αυτή την ιστορία, γιατί όλο αυτό ξεκίνησε, ξέρετε, και με αφορμή όλο αυτό που έχει γίνει στο Μεσολόγγι και που φαίνεται οι σκέψεις και οι καταστάσεις να πηγαίνουν προς τα εκεί. Οι περισσότεροι λοιπόν που ασχολούνται με αυτό, προφανώς ασχολούνται παράνομα, δεν έχουν καμία διάθεση να συνεταιριστούν με το κράτος. Αγγελική μου, πολύ ωραία τα λες. Θα σου πω κάτι όμορφο μου κορίτσι, να καταλάβει και όλος ο κόσμος. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτοί που είναι αρχαιοκάπηλοι, μέσα στο χόμπι μας, εμάς όπως είναι η αστυνομία, όπως είναι οι εισαγγελίες, παντού υπάρχουν οι καλοί και οι κακοί. Απλώς τι θέλω να πω. Κάποιοι που ψάχνουν το βράδυ, σίγουρα ψάχνουν παράνομα. Δεν υπάρχει να ψάχνεις το βράδυ νόμιμα για θησαυρό. Ο καθένας από αυτούς που ψάχνει αυτά τα μηχανήματα το βράδυ παίρνει και την ευθύνη γι' αυτό. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος να πάει το βράδυ να ψάξει νόμιμα για κάποιο θησαυρό. Θέλει να τα βουτήξει, να τα πάρει, να τα κάνει δικά του και από εκεί και πέρα θα έχει και τις συνέπειες του νόμου. Όμως, πιο πολλοί χομπίστες χρυσοτήρες
γιατί μιλάμε για αυτό το επάγγελμα. Είναι πολύ καλά παιδιά, είναι της διπλανής πόρτας, δεν έχουν στο μυαλό τους να σκοτώσουν κάποιον άλλον. Αυτοί που το κάνουν αυτό είναι εγκληματίες, δεν είναι μόνο για το θησαυρό. Βέβαια, εδώ είναι και πολύ πιο ανοιχτό το παιχνίδι, γιατί υπάρχει και αρχαιοκαπηλεία. Τώρα εκεί, αν έχει βγει κάτι από το ποτάμι, να σας το πω κάτι που θα το ακούσουν για πρώτη φορά την δικιά στην εκπομπή. Η εμπειρία μου και η διατριβή που έκανα όλα αυτά τα χρόνια και έχω μεγάλη γνώση, κάποιος βοσκός που είναι στο βουνό θα βρει κάτι, θα βρει ένα σημάδι. Δηλαδή τι μπορεί να βρει? Μπορεί να βρει ένα σημάδι πάνω σε ένα βράχο. Μπορεί να βρει ένα δέντρο μοναδικό και να έχει κάτι, μια πηγή, να το μαρτυρήσει μια εκκλησία, ένα παλιό νεκροταφείο που ήταν πρώτο 100, 200, 500 χρόνια, δεν γνωρίζω τι έχει εκεί έξω. Καθένας στην περιοχή του έχει διάφορα σημεία που είναι μοναδικά. Είναι από μόνα τους, θα έκρυβες και εσύ τώρα. Δηλαδή θα πας σε ένα σημείο και θα δεις. Αν έχω κάτι που μπορώ να το κρύψω για να μην χαθεί, σε ένα μεγάλο πηγάδι που είναι παλιό, δεν χάνεται. Μια εκκλησία δεν χάνεται ποτέ. Ποιος χριστιανός χαλάει μια εκκλησία? Φοβούνται, γιατί είναι θρησκεία. Είναι μεγάλη η μαγεία και το να ταξιδέψει στο μυαλό, γιατί το μυαλό είναι αόρατο. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να πει πατάω ένα κουμπί και θα βρω λίρες. Και να βρεις λίρες είναι πολύ δύσκολο κομμάτι, είναι ένα όμορφο χόμπι. Μέσα σε αυτό το χόμπι υπάρχουν πάρα πολλοί απατεώνες φίλοι μας που παρακολουθάτε την εκπομπή. Μην αγοράζετε ποτέ χάρτες, γιατί αυτοί που πουλάνε τους χάρτες συνήθως είναι ψεύτικοι. Θα σας πάρουν τα λεφτά, θα σας κοροϊδέψουν και θα σας πούνε ελάτε να σας πουλήσω εγώ ένα χάρτη να πάει να βρεις ένα θησαυρό. Κανένα δεν πουλάει ένα χάρτη για 500.000 και για 5.000 ευρώ. Οι λίρες έχουν φτάσει σε μια τρομερή αξία. 500 ευρώ έχει μία σήμερα. Δηλαδή φανταστείτε ένα κουτί με 10.000 λίρες, κάνουν 5 εκατομμύρια σε βασιλικό μέταλλο. Όχι σε ένα μέταλλο που δεν έχει αξία. Δεν είναι σίδερα και ξέρω εγώ κεραμίδια, τούβλα. Εδώ μιλάμε για βασιλικό μέταλλο το οποίο πάντα θα έχει αξία και μετά από κάποια χρόνια θα φτάσει η λίρα να κάνει και 1.500 και 2.000 ευρώ. Όσο για το κομμάτι της αρχαιοκαπηλείας, η Ελλάδα έχει πάρα πολλά αρχαία. Αυτοί που κάνουν πρέπει να κάνει καλά τη δουλειά της ο νόμος, να τους μαγκώνει, να τους κλείνει μέσα, να φτιάξουν καινούργιους νόμους, γιατί δεν είναι ο νόμος μόνο μέσα στους αρχαιοκάπηλους. Να σας δώσω να καταλάβετε εσείς που είστε μια κοπέλα, Κατερίνα. Έχεις με τον αδελφό σου ένα σπίτι. Πάμε να το χτίσεις και από κάτω βρίσκεις αρχαία. Τι κάνεις? Χτίζεις το σπίτι και κρύβεις τα αρχαία. Γιατί δεν είναι η πολιτεία έτοιμη να σε δώσει το αντίστοιχο οικόπεδο. Γι' αυτό βλέπουμε τη Θεσσαλονίκη πόλη πάνω στην πόλη. Ξεκινάει τα αρχαία χρόνια, ερχόμαστε στα Ρωμαϊκά, ερχόμαστε στα Βυζαντινά, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και ως σήμερα εμείς. Αν ήμασταν αδέλφια εγώ και εσύ, είχαμε ένα σπίτι από τον πατέρα μας κληρονομήσει ένα οικόπεδο. Και θέλουμε να χτίσουμε μια οικοδομή. Τι θα κάνουμε? Πάμε εκεί να χτίσουμε. Οι αρχαιολόγοι βγαίνουν μόνο τότε έξω. Εμείς λέμε τον Πολυδοσχέρη, εμείς κάψεις πολύ βαθιά στα θεμέλια, θα σκάψουμε και μετά. Γιατί θα βγει είναι αυτό το κλασικό που συμβαίνει πολύ περισσότερο σε περιοχές που έτσι φημίζονται κιόλας για τα αρχαία που έχουν. Σε αυτό έχετε πάρα πολύ δίκιο. Και είναι και τεράστια αυτή η συζήτηση. Ξέρετε, άμα ξεκινήσει δεν φτάνει πουθενά. Είναι πολλά τα παραδείγματα που μπορούμε να δώσουμε. Θέλω να σας ρωτήσω ευθέως το κομμάτι της υπόθεσης εκεί στο Μεσολόγγι, έτσι όπως εσείς το βλέπετε με τη δική σας εμπειρία. Παραπέμπει η κατάσταση αυτή σαν κάτι τέτοιο να συμβαίνει ή τώρα συζήτηση γίνεται για να γίνει? Κοίταξε, μπορεί να συμβαίνει γιατί εκεί έχουμε κι άλλες 2 δολοφονίες, δεν ξέρω, βγήκαν από την Νικολιούδη και δεν ξέρω από κάποιες εκπομπές που τις έμαθα κι εγώ μέσα από τα site. Τι μπορώ να πω? Εκεί αυτός είναι ξεκαθάρισμα λογαριασμός. Να σας δώσω να το καταλάβετε καλά εγώ τι μπορώ να πιστέψω εγώ σαν Πολατίδης, σαν ένας απλός πολίτης. Δηλαδή, αυτός είχε προσωπικά με κάποιον άνθρωπο. Μπορεί και με 2 και μπορεί με 3. Το στήσανε μια ενέδρα γιατί το χρωστούσανε χρήματα. Τώρα αν είχε κάτι ακόμα πίσω από αυτό, δεν το γνωρίζω. Μπορεί όμως να ήταν μια συζήτηση να τον πάνε κάπου, να τον πούνε κοίταξε να δεις, εκεί έχει λίρες, έχω λίρες, έλα να τις δεις, να σας δώσουμε. Γιατί δεν βρήκα κάπου λίρες. Έλα σε δώσω, πόσα λεφτά σε χρωστάω, 10.000, 20. Έλα σε δώσω... Να στα δώσω έτσι, σε είδος. Ναι, σε χρυσό. Μπορεί να του πήγαν εκεί. Μπορεί και αυτό όλο να είναι ένα σκοτεινό κομμάτι και όλο είναι στο μυαλό, γιατί το μυαλό είναι αόρατο, δεν μπορούμε να το πιάσουμε. Όμως
Υποθέσεις κάνουμε, θα δείξουν, οι αποδείξεις είναι, πιστεύω, κάπου. Προφανώς οι αρχές ξέρουν καλύτερα. Κύριε Πολατίδη, να σας ρωτήσω, ποιες είναι αυτές οι περιοχές στην Ελλάδα, έτσι, 2-3 πιο χαρακτηριστικές, που αν κάποιος ενδιαφέρεται έτσι, να ασχοληθεί με το κυνήγι του θησαυρού, είναι περιοχές που μπορεί να πάει? Θέλετε να μάθετε όλη την αλήθεια? Ναι, απολύτως. Η αλήθεια είναι τεράστια. Η Ελλάδα έχει πάρα πολλούς θησαυρούς κρυμμένους μέσα στη γη εδώ και χιλιάδες χρόνια. Τα μυστικά είναι πάρα πολλά. Η γη είναι ένα χωνευτήρι και ό,τι μπαίνει μέσα στη γη, και αυτός που κρύβει πάντα ένα θησαυρό, δεν υπάρχει δεύτερο άτομο και τρίτο. Γιατί μια απόκρυψη θησαυρών ήταν ορκισμένη είτε στο κόμμα ή σε αυτόν που το υπηρετούσαν. Κάποιοι βέβαια υπήρχαν και επιτίδια, από εκεί τα κλέβαν, τα κάνανε, τα χρησιμοποίησαν. Οπότε ακόμα υπάρχουν κρυμμένοι θησαυροί? Βέβαια, δεν έχει βγει ούτε το 10%. Υπάρχουν θησαυροί τεράστιοι και δεν μπορώ να μιλήσω ανοιχτά στην εκπομπή. Να σας πω πάρα πολλές έρευνες που κάνω και βλέπω πράγματα που δεν τα γνωρίζει ο κόσμος. Γιατί αν δεν ζεις στην Ύπαιθρο και ζεις μέσα σε ένα γραφείο, τι να δεις? Θα σου φέρουν ένα καφέ να πιείς, θα σου πει τι πράγματα αυτό, δηλαδή, σαν τι πράγματα? Έχω πολλές ερωτήσεις και με περιορίζει ο χρόνος, οπότε εξηγήστε μου λίγο για να καταλάβουμε. Τι πράγματα βλέπω? Ναι. Βλέπω πάνω στη δουλειά μου, τα οποία δεν πρέπει να τα μάθει. Ο κόσμος δεν είναι έτοιμος κιόλας να μπορεί να τα διαχειριστεί. Γιατί όλα στη ζωή πρέπει να είναι διαχειρίσιμα. Όταν δεν μπορεί να διαχειριστεί αυτό που θα τον πει, θα του ακουστεί και θα το μάθει μετά από 30 χρόνια. Δεν είναι, γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα. Πάντως ένα μυστικό υπάρχει. Η γη δεν έχει φανερώσει το 10% από τα μυστικά που κρύβει μέσα στη γη. Αυτό το υπογράφω με τα δύο μου χέρια. Ξέρετε κόσμο που έχει βρει θησαυρούς πραγματικούς εννοώ? Αλίμονα δεν ήξερα κόσμο. Ξέρω και πολύ κόσμο που έχει βρει θησαυρούς. Ξέρω κόσμο που ζει με αυτό το επάγγελμα, που για μένα δεν είναι επάγγελμα, είναι χόμπι. Μπορεί να του δώσει μια τύχη, άλλοι τα παραδίνουν. Υπάρχουν πάρα πολλοί που παραδίνουν. Να σας δώσω να καταλάβετε, η αρχαιολογία πώς δουλεύει. Η αρχαιολογία δεν βγαίνει να σκάψει ποτέ. Βγαίνει μια μπολντόζα να κάνει ένα δρόμο, η μπολντόζα όπως σκάβει, βγάζει ένα μάρμαρο. Τρέχει η αρχαιολογία, το βρίσκει εκεί. Άλλο σκάβει για να κάνει εδώ στα χωριά μας πάνω, να περάσει έναν αγωγό για να μπορεί να ποτίσει. Σκάβει τσάπα, έρχεται η αρχαιολογία. Αν δεν κάνεις έρευνες, δεν πας στον τόπο που υπάρχουν τα αντικείμενα, δεν θα τα βρεις ποτέ. Δηλαδή, φανταστείτε τον εαυτό σας μέσα σε ένα δωμάτιο μόνοι σας. Όταν υπάρχει ένα ακόμα άτομο, κάποια στιγμή θα συναντηθείτε. Αυτοί δεν πάνε να βρουν το επόμενο άτομο. Αυτή είναι μια άποψη δικιά μου, γιατί στην Ελλάδα κρίμα μπορούσαμε να ζήσουμε με τον πολιτισμό μας και με τον τουρισμό μας. Γιατί υπάρχουν πάρα μεγάλοι θησαυροί κρυμμένοι που είναι ολόκληρα σπίτια κάτω στη γη. Δεν μιλάμε για ένα κουτάκι. Όταν δεν μπορείς να βρεις ένα αντικείμενο όσο είναι ένα σπίτι, κάτι δεν κάνεις καλά στη δουλειά σου. Κύριε Πολατίδη, θέλω πολύ να σας ευχαριστήσω που ήσασταν μαζί μας απόψε. Δεσμεύομαι ότι θα τα ξαναπούμε εδώ στον αέρα του Talk Radio. Έχω πολλές ερωτήσεις ακόμα. Μαζέψτε τους όλους μαζί, εγώ είμαι ανοιχτός να μου κάνετε και τις πιο δύσκολες και ένα βράδυ θα τα ξαναπούμε, εννοείται. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ και καλή συνέχεια.